Τα καθημερινά αστυνομικά ρεπορτάζ φιλοξενούν τραγικές ειδήσεις τροχαίων ατυχημάτων. Η αντιστροφή αυτής της σκληρής πραγματικότητας απαιτεί μεταξύ άλλων την καλλιέργεια ορθής οδικής συμπεριφοράς στα μικρά παιδιά. Με αυτόν τον στόχο, το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής του Δήμου Αρταίων υποδέχεται επισκέψεις μαθητών της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης Άρτας αλλά και άλλων Δήμων. Σε συνεργασία με την τροχέα Άρτας, μαθητές από σχολικές μονάδες της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης πραγματοποιούν καθημερινά εκπαιδευτική επίσκεψη. Οι υπεύθυνοι του Δήμου και οι αστυνομικοί του τμήματος τροχέας Άρτας συζητούν με τα παιδιά με τη σήμανση και το κώδικα οδικής κυκλοφορίας, ξαναγούν τους χώρους του πάρκου τα παιδιά ακολουθώντας τους βασικούς κανόνες κυκλοφοριακής αγωγής, ενώ στη συνέχεια τους εφαρμόζουν στην πράξη οδηγώντας τα ηλεκτρικά πατίνια που τους διαθέτει ο Δήμος. Επιδίωξή μας είναι το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής να επιτελέσει το ρόλο του, προάγοντας την οδική συνείδηση και προσφέροντας στα παιδιά τα απαραίτητα εφόδια για ένα καλύτερο και ασφαλέστερο μέλλον. Ευχαριστούμε θερμά την τροχιά Άρτας για τη συμβολή της και τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς που μας επισκέπτονται όχι μόνο από την Άρτα, αλλά και από άλλους Δήμους, ανέφερε στη δήλωσή του ο Αντιδήμαρχος Παιδείας Δημήτρης Φίκας. Θα σας καλωσορίσω. Πού ήρθατε σήμερα? Ποιος θέλει να μου πει? Στο πάρκο και κυκλοφοριακής αγωγής. Μια δράση που γίνεται κάθε χρόνο εδώ στο πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής. Έχουμε επισκέψεις όχι μόνο όπως είπατε από τα σχολεία της Άρτας αλλά και σχολεία όμορων νομών και δήμων. Πραγματικά το ενδιαφέρον είναι μεγάλο. Η αστυνομία της Άρτας είναι πάντα παρούσα σε τέτοιες προσκλήσεις δίνοντας τη δική της γνώση και μεταδίδοντάς την στα μικρά, στους μικρούς μαθητές και ευχόμαστε κάθε χρόνο να έχει αυξητική πορεία και να είναι περισσότερα τα σχολεία που το επισκέπτονται. Να ευχαριστήσω με την ευκαιρία την αστυνομία, όπως προείπα, που είναι πάντα παρόν και δίνει τις γνώσεις της στα μικρά, στους μικρούς μαθητές και γνώσεις κυρίως που αφορούν θέματα ασφάλειας όπως είναι το κράνος, η ζώνη, ο τρόπος που περπατάμε, που οδηγούμε το πατίνι, το ποδήλατο, όλα αυτά. Η πρωτοβάθμια εκπαίδευση πάντα και αυτή δίνει τη δική της νότα με την παρουσία της εδώ πέρα. Να την ευχαριστήσουμε και την πρωτοβάθμια εκπαίδευση του Δήμου Αρταίων για την παρουσία της και για την προώθηση της δράσης αυτής με τις επισκέψεις που γίνονται εδώ πέρα από τα σχολεία της πόλης μας. Καταρχάς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για τη φιλοξενία, να ευχαριστήσουμε και τους κύριους και τις κυρίες αστυνομικούς. Τα παιδιά το ευχαριστηθήκανε, ακούσαν με ενδιαφέρον αυτά που τους είπανε, κάναν τις ερωτήσεις τους, ό,τι απορίες είχανε, δοθήκανε απαντήσεις. Πιστεύω ότι το ευχαριστηθήκανε πολύ, αποκτήσαν και κάποιες γνώσεις, αρκετές πινακίδες ξέρανε τι σημαίνει και πιστεύω ότι τέτοιες δράσεις πρέπει να γίνονται για το καλό. Γιατί αυτά τα παιδιά θα είναι η αυριανή οδηγία, η αυριανή που θα είναι στην κυκλοφορία και στην κίνηση. Και καλό είναι να αποκτήσουν από τώρα κάποιες γνώσεις.